Κλίμα οργής επικρατεί εδώ και δύο μήνες στο Κρεμλίνο για τον Έλληνα Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη λόγω των πεπραγμένων του στο Ουκρανικό και γενικά της αποστολής ελληνικών όπλων, τα οποία σε πολλές περιπτώσεις βρέθηκαν στα χέρια Ουκρανών νεοναζί, ειδικά τα RPG-18. Προσωπικά ο Βλαντιμίρ Πούτιν θέλει να τιμωρήσει τον Κυριάκο Μητσοτάκη γιατί έδωσε όπλα που σκότωσαν Ρώσους στρατιώτες. Βέβαια, μπορεί να ήταν ένα κλάσμα από τα όπλα που έδωσαν οι χώρες του ΝΑΤΟ στο καθεστώς Ζελένσκι του Κιέβου, αλλά όπως σημειώνει η πηγή του Κρεμλίνου, ο Μητσοτάκης και οι επιχειρηματικοί του φίλοι χρωστούν πολλά στη Ρωσία και μας πρόδωσαν. Θα υπάρξει απάντηση. Η πρώτη απάντηση του Βλάντιμιρ Πούτιν είναι ότι δέχθηκε εν μέσω πολέμου να επισκεφτεί ο ίδιος την Τουρκία και να δηλώσει τη στήριξή του στον Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν σε όλο το πλέγμα των ελληνοτουρκικών σχέσεων. Η εφημερίδα Γέννης Αφάκ γράφει: «Ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν κάλεσε το Ρώσο ομολογό του σε επιχειρηματική συνάντηση. Τα μέρη θα προετοιμάσουν το έδαφος για μια μελλοντική σύνοδο κορυφής ανάμεσα στον Ερντογάν και τον Πούτιν».